Κοιτάξτε, να προειδοποιήσω ότι αυτό το βίντεο δεν είναι για πολλούς. Είναι για λίγους εκλεκτούς που μπορούν να καταλάβουν ποιον βλέπουν και τι βλέπουν. Έχετε να με δείτε χρόνια και ζαμάνια. Ναι, τέλος πάντων, και αυτό που άλλαξε είναι ότι άφησα μαλλί και έβαλα λίγους μυς. Καλά πάμε. Τρώμε πολύ. Πρέπει να συμμαζέψω το σπίτι, γιατί είναι λίγο χάλια. Και η Ήβα δεν είναι σήμερα εδώ, είμαι μόνος μου. Η Ήβα είναι η κοπέλα μου. Έχω κοπέλα! Απίστευτο. Φαντάσου, για να έχω κοπέλα εγώ, έχεις σίγουρα και εσύ ελπίδες. Ναι. Φαντάσου, έχω εγώ κοπέλα. Τώρα αυτό που βλέπετε τι είναι, έναν cut βίντεο της ζωής μου. Γιατί το κάνουμε έτσι σε φάση live stream, γιατί έχω δει ότι τραβάει. Θα μου πεις πού το έχεις δει ότι τραβάει? Πουθενά, απλά λέω ότι μπορεί να είναι καλή ιδέα. Οπότε ό,τι ερωτήσεις έχετε να κάνετε, τις απαντάτε, τις γράφετε εδώ στα σχόλια κάτω και τις απαντάω στο επόμενο. Αυτό δηλαδή ξεκινάει το βίντεο και τελειώνει, δεν έχει κοψίματα. Και πάμε τώρα να πούμε 5 πράγματα. Λοιπόν, πού χάθηκα? Δεν χάθηκα, απλά δεν με βλέπετε σε τέτοια βίντεο, γιατί τα βαρέθηκα. Και η αλήθεια είναι ότι μέχρι να κάνω και αυτό το βίντεο τα βαριόμουν. Απλά τώρα που το κάνω δεν τα βαριέμαι. Αυτό δεν βγάζει καθόλου νόημα, αλλά δεν πειράζει. Τέλος πάντων, έχω επικεντρωθεί στο TikTok και στο Instagram, στα μικρά shorts, reels κλπ. Που είναι πολύ πιο εύκολο να γίνουν από ένα μεγάλο βίντεο στο YouTube, αλλά αυτό που κάνω τώρα, αν πιάσει τόπο, θα το συνεχίσω. Οπότε, άμα θέλεις να το ξαναδείς αυτό το πράγμα, κάνε ένα like. By the way, αυτό εδώ είναι πλακέτα στο YouTube, γιατί κοντεύουμε τους 200.000 subscribers. Θα πάμε καλά αν σκέφτεσαι ότι ασχολούμαι μόνο 6 μήνες. 7. Κάνε subscribe άμα δεν έχεις. Τέλος πάντων, φτάνει με τα δικά μου τα subscribe και τις μαλακίες. Θέλω να μου πείτε εσείς, πότε ήταν η τελευταία φορά που με είδατε και τι κάνατε? Δηλαδή, τι ήσουν τουαλέτα και με έβλεπες ή μαγείρευες και με. Λοιπόν, πολύ σημαντικό. Θέλω. Μαλάκα, να αφήσω το κινητό γιατί πιάστηκε το χέρι μου εδώ πέρα. Νομίζω είναι καλά εδώ. Κάναμε πρόοδο, δεν ξέρω, εσείς θα μου πείτε. Αυτός είμαι εγώ, 2025. Μπλούζες και τέτοια δεν βγάζω. Γιαννέλης δεν γίνομαι εγώ. Κριντζάρω λίγο να κάνω αυτά τα τέτοια. Mad respect σε αυτούς που τα κάνουν. Έχω γίνει φιλόσοφος. Και εκτός από το φιλόσοφος, έχω γίνει και τι άλλο έχω γίνει? Σέρβος. Ναι, Σέρβος έχω γίνει. Εντάξει, πλάκα κάνω. Αλλά αυτό που θέλω να πω είναι ότι η κοπέλα μου είναι από Σερβία. Και μαλάκες, είμαστε κάνα χρόνο τώρα μαζί. Εντάξει, λίγο λιγότερο, αλλά το κάνω έτσι για να φαίνεται μεγάλο. Ήβα, αν το βλέπεις αυτό, σ' αγαπώ πολύ. Πήγα Σερβία 2 φορές και μαλάκες, τι λαός είναι αυτός? Φίλε, τρελή φάση. Σέβονται πολύ τη χώρα μας. Τους λες ότι είσαι από Ελλάδα και προσοχή βαράνε. Εντάξει, δεν βαράνε προσοχή. Αλλά πολύ αυτό το Orthodox Brothers, να σε βγάλω. Επειδή μου είχαν 2-3 έτσι υψηλοφιλικά οικογενειακά σκηνικά, αν κάτσεις σε ένα σπίτι, θα σε τρατάρουν νεράκια, το οποίο είναι το παραδοσιακό, το δικό τους. Πίνεις ένα, φεύγεις Θεό. Θα φας σίγουρα πολύ πράγμα. Και αν πας Σερβία, να σου πω τι να φας. Τσεβάπι, γαμάει. Πιέσκαβίτσα, γαμάει. Και μπούρεκ. Παρόλο που δεν είναι σέρβικο και είναι ψιλοβόσνικο, γαμάνε όλα. Φάτα και κάιμακ. Το κάιμακ είναι σαν αυτό που λέμε στην Ελλάδα το παγωτό καϊμάκι, μόνο που αυτοί το έχουν σαν τυρί. Ναι, καλή φάση. Γελάω μόνος μου, αλλά δεν πειράζει, όλα καλά. Τι άλλο έχουν που να αξίζει η Σερβία? Πολλά. Πάντε να τα δείτε. Βελιγράδι είναι πολύ. Κάγκουρας, δυτικές συνοικίες. Λοιπόν, μάγκες μου, πόση ώρα το κάνουμε αυτό? 4 λεπτά μόνο. Ναι, 4 λεπτά. Να υπολογίσετε ότι αυτό το ξεκίνησα για να κρατήσει 30. Ξέρω εγώ, θα βγει 30. Αλλά πάμε να δούμε εδώ τι γίνεται. Δωμάτιο βαθιώτη, το έχω αλλάξει. Βέβαια είναι τέρμα κατάστατο. Μην σχολιάσετε αυτήν εδώ τη μαξιλαροθήκη με τα λουλούδια. Μ' αρέσουν τα λουλούδια, είμαι ρομαντικός. Και εδώ η κάλτσα που θα την πετάξουμε τώρα μαζί. Εδώ τα ρούχα του γυμναστηρίου. Εδώ οι πιτζάμες μου. Εδώ πάλι πιτζάμες. Ναι, γενικά overall αυτό είναι το δωμάτιο. Έχω βάλει μια τηλεόραση εδώ. Εδώ κάτι κορνίζες που με αντιπροσωπεύουν. Κάτι πτυχία, κάτι άλλα πτυχία. Και από ό,τι βλέπετε το σπίτι είναι σαν τσίρκο. Κίτρινο, κόκκινο. Γιατί μου αρέσουν τα χρώματα. Εδώ έχω πάρει και αυτή τη λάμπα. Γαμάει. Top φως. Leroy Merlin μας κουβάλει σε 200 ευρώ λάμπα. Χωρίς λόγο. Πετάξουμε και τις κάλτσες. Ο καθρέφτης θέλει ανακαθάρισμα. Η αλήθεια είναι δεν είναι τόσο βρώμικος όσο φαίνεται ότι είναι. Είναι πιο καθαρός. Μπορεί να παρατηρήσετε ένα μικρό cut. Αυτό έγινε γιατί με πήρε τηλέφωνο η δικιά μου, η βούλα μου, το Ιβάκι μου, και έπρεπε να το σηκώσω. Οπότε δεν είχα επιλογή, συγγνώμη, σήκωσα το τηλέφωνο και συνέχισα να κάνω το βίντεο, δεν χάσατε τίποτα.
Τώρα να σας δείξω την κουζίνα. Σήμερα μαγείρεψα, τι μαγείρεψα, κοτόπουλο, τηγανιά με ριζάκι και τα έκανα στο τηγάνι και όχι air fryer γιατί βαρέθηκα. Το air fryer έχει σώσει πολύ κόσμο και αυτό εδώ είναι ριζιέρα. Ριζιέρα, βραστήρας κλπ. Εδώ έριξα αυτό για να καθαρίσω την επιφάνεια. Έπλυνα αυτά εδώ. Μαλακίες, έξω βρέχει. It's one of these days. Το βίντεο τώρα αυτό το κάνω. Πόσο του μηνός έχουμε, ρε μαλάκα? Παιδιά, πόσο του μηνός έχουμε, κάτσε. Γιατί τη μέρα που το κάνω, τη μέρα που θα τα πόσο του μηνός έχουμε! Πού να... Παιδιά, δεν έχω πού να δω την ημερομηνία. Ρε μαλάκα, πόσο έχουμε, 3 ή 4. Δεν θυμάμαι, αλήθεια. Πού μπορώ να δω την ημερομηνία? Τώρα, αν είχαμε live chat, θα μπορούσα να τη δω και θα μου τη λέγατε. Αλλά δεν. Ρε μαλάκα, πόσο έχουμε? Που δεν μπορώ να το βρω κιόλας στην τηλεόραση. Η τηλεόραση αυτή είναι 55, Samsung. Γαμάτι είναι. 580 ευρώ, την πήρα από έκτος, από 650. 55 είναι, full HD, μαλακίες τέτοια, QLED νομίζω. Καλά, δεν μπορώ να δω την ημερομηνία πόσο έχουμε, ρε. Θα δείτε πώς θα δω την ημερομηνία. Θα πάμε στο Google και θα ρωτήσω πόσο του μηνός έχουμε. Μαλάκης, αλήθεια σας λέω, δεν ξέρω πόσο του μηνός έχουμε. Το λάπτοπ δεν έχει μπαταρία και η μόνη λύση που σκέφτομαι είναι αυτή εδώ. Σε άλλα νέα, πρέπει να γράψουμε αυτό εδώ που είναι ό,τι πιο fucking δύσκολο. Δηλαδή, όταν το έφτιαξε αυτό η Samsung, είπε: θα το κάνω τέρμα δύσκολο να μην μπορεί να γράψει κανείς. Ειδικά ελληνικά. Τα ελληνικά, μαλάκες, έχει κολλήσει εδώ και δεν. Ρε μπρο, πού είναι ο Κέρσορας? Γαμήθηκε ο Δίας. Γαμήθηκε ο Δίας. Γιατί το κάνεις αυτό σε μένα, μου λες? Λοιπόν, όσο αυτό εδώ κάνει τα δικά του, εγώ θα κάνω λίγο dumbbells δικέφαλα για να περάσει λίγο η ώρα. Αλλά αλήθεια, νομίζω έχουμε 3 ή 4 Οκτωβρίου, παιδιά. Δεν θυμάμαι. Αυτό τώρα πού να το βάλω? Στον κόλλο μου να το βάλω, αλλά τέλος πάντων. Πού να το βάλω, ρε μαλάκα, τώρα αυτό? Εδώ καλά είναι? Νομίζω είναι μια χαρά. Θα κάτσω εδώ. Θα πετάξω αυτά εκεί. Α, έχω και μια μπλούζα να σας δείξω μετά. Και πάμε να κάνουμε αυτήν εδώ την άσκηση. Γαμάει. Έτσι με έπιασε τώρα να κάνω. Σήμερα πήγα γυμναστήριο, έκανα πόδια. Μ' αρέσει το γυμναστήριο, να πω την αλήθεια. 1 χρόνο πάω. Ήμουν 60 κιλά όταν ξεκίνησα, δηλαδή το 24. Ιούλιο του 24 ξεκίνησα, ήμουν 60 κιλά. Και τώρα που έχουμε Οκτώβρη του 25, δηλαδή 1 χρόνο και 2-3 μήνες, έχω βάλει, δηλαδή σε 15 μήνες έχω βάλει 14 κιλά. Είμαι 74 κιλά. Δεν ξέρω, καλά είναι? Με 19% λίπος, με τελευταία λιπομέτρηση. Τι να πω, εσείς θα μου πείτε αν είναι καλά ή όχι. Εγώ το λέω, δεν φλεξάρω σώμα τέτοια ακόμα. Όταν φτάσω σε ένα καλό σημείο για τα δικά μου δεδομένα, τότε θα ασχοληθώ. Τώρα, να πω τη γνώμη μου για πράγματα που συμβαίνουν στο ίντερνετ. Δεν πολύ γουστάρω, γιατί έχω ξενερώσει με την ελληνική φάση. Αυτό που μπορώ να πω είναι ότι μας έχουν πηδήξει αυτοί που μας κυβερνάνε. Θέλω να το πω, μας έχουν καραπηδήξει. Τι έχουν κάνει οι μάνστρε, φίλε? Ήρθε η Ευρωπαϊκή Εισαγγελέας εδώ πέρα και δεν μπορεί να ερευνήσει λόγω του άρθρου 86 περί ευθύνης υπουργών και λέει ότι υπάρχει αυτό και δεν μπορώ να στείλω κανέναν στη φυλακή, με λίγα λόγια. Δηλαδή, εντάξει, είμαστε πολύ καλή Κολομβία. Πολύ καλή Κολομβία. Αυτά με απασχολούν εμένα. Δεν με απασχολεί τώρα τι είπε ο Λίγδας στον έναν και ο Λίγδας στον άλλον και ποιο είναι το καινούριο κομμάτι που βγήκε. Αυτά πλέον είναι για σας. Εγώ έχω γίνει γέρος. Φοράω και την παντοφλίτσα μου, περιμένω και την κοπέλα μου, πίνω και το ζεστό καφέ μου και έχω γίνει κολόγερος. Γυμνάζομαι και έχω κολογερέψει. Τώρα αυτό πίσω εδώ είναι φόρεμα, νομίζω, γιατί έχουμε να πάμε σε μια γαμοβάφτιση την Κυριακή. Όχι, γαμοβάφτιση εννοώ γάμο και βάφτιση. Και πήγαμε, ψωνίσαμε και όλα καλά. Τώρα πόση ώρα είναι αυτό, ρε? 10 λεπτά. Καλά, μισή ώρα δεν θα βγει με τίποτα. Αυτό αν θες πες το daily, αν θες πες το βαθιό της vlog, μ' άρεσε. Θα το ξανακάνω. Άμα δω ότι σας άρεσε και εσάς, θα κάνω ένα βίντεο με τις ερωτήσεις σας αυτή τη φορά. Δηλαδή, τώρα δεν είχα κάτι να πω, γι' αυτό τελειώνει έτσι γρήγορα. Τώρα θα σχολιάσετε εδώ ό,τι θέλετε να με ρωτήσετε και στο επόμενο θα τα απαντήσω.
Αλήθεια. Δεν κάνω καν edit. Απλά θα απαντάω ερωτήσεις και από το λάπτοπ εδώ θα απαντάω τις ερωτήσεις σας. Ναι, και όλα καλά. Ναι, το αυτοκόλλητο το OCB έγινε γιατί έπεσε αυτό εδώ πέρα πάνω και το έκανε ένα βαθούλωμα από εδώ μέχρι την Ανταρκτική. Αυτά, παιδιά μας, άρεσε, κάντε like, εγγραφή και φιλάκια πολλά. Bye, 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 bye. Τα λέμε, βαθιώτης out. Γεια σας.